Είναι 31 Δεκεμβρίου 2024. Είπαμε να αποχαιρετήσουμε το 2024 με κάτι πολύ αξιομνημόνευτο. Οπότε έχω έρθει εδώ με τη μεσαία μου κόρη τη Σταυρούλα. Ανεβαίνουμε στην κορυφή του όρους Ιθόμη, στα 800 μέτρα υψόμετρο, στην οποία βρίσκεται και το εγκαταλελειμμένο μοναστήρι της Παναγιάς Βουλκάνου, το οποίο σας έχω δείξει σε αρκετά βίντεο. Οπότε ανεβαίνουμε στην ιερή κορυφή των Μεσσήνιων, εδώ στην Πελοπόννησο. Αυτός είναι ένας δρόμος τον οποίο έχω ανέβει 2 φορές με το αυτοκίνητο, αλλά επειδή, όπως θα δείτε σε λίγο, είναι πάρα πολύ κακός, είναι χωματόδρομος με μεγάλες λακκούβες και πάρα πολύ χοντρές πέτρες, δεν επιχείρησα να το κάνω και τρίτη φορά. Ήδη ήμουν τυχερός άλλες 2 φορές. Η ώρα είναι 7 και 20 από ό,τι βλέπω, ο ήλιος βγαίνει περίπου σε 7 και 40. Το μοναστήρι είχε πάρα πολύ δύσκολη πρόσβαση και βρίσκεται στην κορυφή του όρους χωρίς να προφυλάσσεται από τα καιρικά φαινόμενα, τον αέρα και το κρύο. Εγκαταλείφθηκε από τους πατέρες και γι' αυτό λοιπόν χτίσανε την καινούργια μονή του βουλκάνου για πιο εύκολη πρόσβαση κάτω στους πρόποδες του όρους Ιθόμη. Αν και τέλη Δεκεμβρίου, εκτός από ένα κρύο τις προηγούμενες ημέρες, ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός, ειδικά εδώ στη Μεσσηνία που σχεδόν δεν χιονίζει ποτέ. Ο καιρός είναι λίγο πιο μαλακός σε σχέση με την Αρκαδία από την οποία περάσαμε κατεβαίνοντας στη Μεσσηνία και είχε πάρα πολύ κρύο. Εκεί βέβαια είχε λίγο χιόνι στις κορυφές του Μέναλου, αλλά όχι κάτι ιδιαίτερο. Νομίζω το μεγαλύτερο κρύο το φάγαμε στη Βιτίνα. Από εκεί πήγαμε προς Δημητσάνα και λίγο πριν φτάσουμε στη Μεσσηνία περάσαμε και μια βόλτα από το γεφύρι του Ατσίχολου. Έχουμε σταματήσει 2 στροφές πριν φτάσουμε στην κορυφή του όρους, και αυτό γιατί από ό,τι φαίνεται δεν θα προλάβουμε να τραβήξουμε την Ανατολή πάνω από την κορυφή, και είμαστε λίγο πριν το ξημέρωμα. Η ώρα είναι 7 και 43, κανονικά όπου να είναι ο ήλιος θα πρέπει να φανεί, οπότε περιμένουμε να πάρουμε λίγα πλάνα από αυτό το όμορφο σημείο και θα συνεχίσουμε για την κορυφή. Να την παιδιά, αυτή είναι η τελευταία Ανατολή του 2024. Εδώ είμαστε, σε προβάλλει ο ήλιος πίσω από τον Ταΐγετο, ο οποίος στις βουνοκορφές του έχει χιόνι. Η τελευταία Ανατολή, ελπίζουμε το 2025 να είναι ένα καλύτερο έτος για την ανθρωπότητα. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches, time to let go, so come what may. Και αφού απολαύσαμε την τελευταία Ανατολή του 2024, ανεβαίνουμε τώρα προς το όρος Ιθόμη. Καλό θα ήταν να σταματάτε που και που για να μην υδρώνετε πάρα πολύ, γιατί άμα ανέβεις πάνω στο βουνό μετά και κάτσεις και είσαι υδρωμένος, σίγουρα θα την αρπάξεις. Και από ό,τι βλέπουμε εκεί πάνω, να το εκεί είναι στην άκρη, στην κορυφή, το μοναστήρι της Παναγιάς του Βουλκάνου, το εγκαταλελειμμένο. Οπότε, εφόσον η Σταυρούλα, δεν θα βάλεις μπουφάν. Η Σταυρούλα είναι τολμηρή, παιδιά. Χωρίς μπουφάν. Εν τω μεταξύ, σε αυτό το μοναστήρι
Έχει πάρα πολύ κόσμο το 15 Αύγουστο. Τι κάνουν λοιπόν? Ανεβάζουν τη θαυματουργή εικόνα της Παναγιάς Βουλκάνου που είναι στην καινούρια τη μονή κάτω στους πρόποδες του Όρους και την ανεβάζουν πάνω στο μοναστήρι. Οπότε ανεβαίνει κόσμος ο οποίος κοιμάται πάνω στην κορυφή του Όρους. Εν τω μεταξύ, το καλύτερο δεν σας το είπα. Χθες και προχθές μαζεύαμε ελιές. Παιδιά, σεβασμό στους αγρότες. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη δουλειά. Νομίζω ότι πρέπει να είναι από τις πιο δύσκολες δουλειές σωματικά σε όλο τον κόσμο. Το να μαζεύεις ελιές μέσα στο κρύο, καμιά φορά και μέσα στην ψυχάλα, στο ψηλόβροχο, κάθε μέρα για 2-3 μήνες. Τι να πω? Καμιά φορά βλέπω τα πεθερικά μου και λέω ότι οι αντοχές τους δεν υπάρχουν. Κάθε μέρα όλα αυτά τα πράγματα που θεωρούμε δεδομένα, όπως το λάδι που παίρνουμε στο σούπερ μάρκετ ή ακόμη και το λάδι που μας στέλνουν οι δικοί μας, δεν καταλαβαίνουμε με τι κόπος έχει χρειαστεί για να το έχουμε στο πιάτο μας. Μ' αρέσει που όταν το είπα στην πεθερά μου ότι θα πάρω τη μεσαία την κόρη πάνω στο βουνό και θα περπατήσουμε για λίγο μέσα στη νύχτα με τους φακούς, μου λέει είσαι τρελός, ας το παιδί εδώ. Εντάξει, η Σταυρούλα ήθελε να έρθει, για να είμαι ειλικρινής. Το θέμα ξέρετε ποιο είναι? Ότι κάθε τι που κάνεις σου δίνει και κάτι. Σου δίνει μια εμπειρία και κατά δεύτερον δοκιμάζει τις αντοχές σου. Ειδικότερα δε αν καταφέρεις και πετύχεις το στόχο σου, είναι μια μεγάλη ικανοποίηση, παιδιά. Στη ζωή όλα θέμα επίτευξης στόχων είναι. Και όσο πιο υγιείς οι στόχοι, τόσο πιο υγιές και το αποτέλεσμα. Για την ψυχή, το σώμα και το νου. Νομίζω χάρηκα τώρα γιατί κάποια στιγμή, επειδή κοίταγα χαμηλά, λέω ρε φίλε όχι, έχουμε ακόμα άλλη μια μεγάλη στροφή, αυτή και άλλη μια. Αλλά παιδιά είναι αυτή η τελευταία ευθεία. Κοιτάξτε εδώ πέρα πώς είναι ο δρόμος κάτω. Αυτό το δρόμο τον έχω ανέβει και κατέβει 2 φορές με το αυτοκίνητο, με το Opel Corsa. Και όπως καταλαβαίνετε, την τρίτη φορά δεν έκανα αυτό το λάθος. Είναι πάρα πολύ κακός. Σταυρούλα, κουράστηκες λίγο? Λίγο. Δεν είναι και πιο εύκολο παιδί μου, το ξέρω. Παιδιά, ένα like για τη Σταυρούλα που ξύπνησε σήμερα από τις 5:30 ώρα για να με ακολουθήσει σε αυτή την όμορφη τρέλα μου. Αυτή η τσάντα μέσα έχει σάντουιτς, σοκολάτες, popcorn, νερό εννοείται. Η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα ένα καφέ να έχω τώρα, αλλά δεν πειράζει, θα πάρουμε καφέ μόλις κατέβουμε κάτω. Νομίζω ότι όταν επιστρέφεις σε ένα μέρος το οποίο σου αρέσει πάρα πολύ και επιστρέφεις μετά από καιρό, είναι μια επιβεβαίωση ότι ακόμα υπάρχεις, είσαι γερός, είσαι δυνατός. Δεν ξέρω, εγώ κάπως έτσι το βλέπω. Το νόημα του σημερινού βίντεο που θα ήθελα να περάσω είναι όσο μπορείτε να βγαίνετε έξω, να περπατάτε, να χαίρεστε τη φύση. Η ζωή δεν είναι ούτε μέσα στους 4 τοίχους, ούτε πάνω από οθόνες, ούτε το φαγητό, ούτε το έξω. Καλά είναι όλα αυτά, αλλά αν δεν έχεις και λίγο επαφή ρε παιδί μου με τη φύση, με τη μητέρα γη, τι είσαι μετά? Ένα καταναλωτικό όν απλά, όλα με μέτρο. Θα τα καταφέρεις? Μάλλον. Σου βγήκαν τα πόδια? Ναι. Εντάξει παιδί μου, θα ξεκουραστούμε πάνω στο μοναστήριο όση ώρα θες. Φτάνουμε. Αυτό μου φαίνεται το πιο δύσκολο κομμάτι τώρα στο τέλος.
Δεν απορώ που το εγκαταλείψανε το μοναστήρι. Πραγματικά πολύ δύσβατο και δύσκολο σημείο για να μένεις. Και δεν έχει και νερό εδώ πάνω. Φανταστείτε ότι και μόνο για νερό τι θα τράβαγαν αυτοί οι καλόγεροι που ζούσαν εδώ για να πιούν νεράκι. Να είμαστε εδώ στην κορυφή, όρος Ιθόμη, όλο με τα πόδια. Να το, και το μοναστήρι της Παναγιάς Βουλκάνου, δόξα τω Θεώ. Εδώ ένα μοναστήρι, εκεί πέρα που μοιάζει βγαλμένο από παραμύθι, πάνω στην κορυφή ενός βουνού. Όρος Ιθόμη. Τα καταφέραμε. Πάμε λοιπόν και λίγο μέσα στο μοναστήρι. Δεν απορώ που εγκαταλείψανε το μοναστήρι. Ακόμα και σήμερα που είναι μια πάρα πολύ όμορφη ημέρα και σχετικά ζεστή για χειμώνα, η θερμοκρασία δηλαδή αναμένεται να φτάσει μέχρι 14-16 βαθμούς. Εδώ πάνω, ναι, το καταλαβαίνεις το κρύο. Εδώ είμαστε. Θα μπούμε τώρα μέσα εκεί πέρα. Πάμε λίγο να δούμε και από πίσω. Να δούμε και τη θέα από εδώ. ...360 μοίρες. Πάμε λοιπόν μέσα στο μοναστήρι, στο οποίο έχουμε ξανάρθει πριν αρκετά χρόνια. Το θέμα είναι ότι έχω και την τσάδα τώρα εδώ πέρα, να δω πως θα μπω. Ωραία. Έλα. Αου. Λοιπόν, ωραία. Εδώ μένανε παιδιά οι μοναχοί όταν το μοναστήρι αυτό ήταν ακόμα σε λειτουργία, έτσι. Κοιτάξτε πως είναι. Εδώ γίνεται η λειτουργία, έτσι. Παραμονή 15 Αύγουστου. Είναι όντως πάρα πολύ όμορφα. Πάμε λίγο να σας δείξουμε και μέσα εδώ πέρα.
φως. Φανταστείτε να μένετε εδώ και να ακούτε αυτή την ησυχία εδώ πέρα. Μέσα στο κρύο, μέσα στο χειμώνα και μέσα στους καύσονες του καλοκαιριού. Έλα Σταυρούλα από εδώ. Προσοχή. Κάποτε ζούσαν άνθρωποι εδώ. Και αυτά τα μικρά τα παραθυράκια ίσα ίσα να μπαίνει το φως. Έχουμε κι άλλους Σταυρούλα, έλα. Πάμε προς τα εδώ. Πρόσεχε. Εδώ είναι η τράπεζα. Δεν ξέρω αν βλέπετε εκεί. Εκεί πέρα είναι η τράπεζα. Εδώ γίνεται η λειτουργία. Προφανώς και είναι κλειδωμένο έτσι για να μην βανταλιστεί το μέρος. Είναι που είναι παλιό. Φαντάζομαι ότι εδώ δεν ανοίγει, όχι. Θα μπούμε και από εδώ. Εδώ και η εικόνα της Παναγίας εκεί πάνω. Βλέπετε. Μικρές πορτούλες ίσα που περνάει το φως. Και άλλες εικόνες της Παναγίας. Παραθυράκια μικρά. Σαν οχυρό είναι. Φαντάζομαι ότι τα παράθυρα ήταν τόσο μικρά για να μην μπαίνει το κρύο, έτσι. Εντάξει, τι ωραίο μέρος. Εντάξει, το καταλάβω. Για πάμε τώρα από πάνω λίγο. Περίμενε να βγω πρώτα εγώ να πάρω την κάμερα. Τι κάνω. Περίμενε. Έλα. Δώσ' μου. Περίμενε. Έλα, εντάξει. Αυτό ήταν. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο βίντεο που ανεβαίνει στο κανάλι μου στο YouTube το 2025 και γυρίζεται την παραμονή της πρωτοχρονιάς, οπότε σας ευχόμαστε σε όλους να έχετε ένα πάρα πολύ όμορφο 2025 γεμάτο υγεία, χαρά και όσο μπορείτε να βγαίνετε έξω και να απολαμβάνετε πραγματικά το μεγαλείο της φύσης και να ανακαλύπτετε τα σημεία ιστορικής σημασίας και πολιτιστικής κληρονομιάς της Ελλάδας μας. Αυτό έχει σημασία. Σας φιλώ όλους, Γιάννης Τασούλας εδώ και Σταυρούλα Τασούλα από Top Places in Greece. Χαιρετώ, γεια.